Άτζελα. Καλησπέρα. Τι κάνεις, Ατζελάκη, πώς είσαι? Πολύ ωραία, μια χαρά. Τριανταφυλένια σήμερα σε βλέπω. Ναι, λουδένια. Ζέστη έχει σήμερα λίγο. Πάρα πολύ. Πάρα πολύ. Μαζεύτηκαν πολλές γυναίκες και έχει θερμανθεί η ατμόσφαιρα επικινδύνως. Πρώτη φορά πάντως. 1, 2, 3, 4. Τι γίνεται? Παναγιώτη, πρώτη φορά. Τυχαίο? Όχι. Δεν νομίζω. Είναι ο Παναγιώτης εδώ, Φλόρ, γι' αυτό. Καλά, ο Παναγιώτης είναι η επιτομή του στυλ, ούτως ή άλλως. Λοιπόν, περίγραμμα και εξειδίκευση. Αυτή την εβδομάδα, δηλαδή από αύριο, ο Ερμής και ο ήλιος περνάνε επιτέλους στο ζώδιο του Λέοντα. Λοιπόν, το λιοντάρι έχει κυβερνήτη τον ήλιο, είναι ό,τι λάμπει και το σημείο δηλαδή το οποίο γενικότερα ο άνθρωπος φωτίζεται. Το ίδιο ακριβώς συμβαίνει και με το γενέθλιο ήλιο του, έτσι. Ό,τι ζώδιο έχουμε είναι το σημείο στο οποίο εμείς ολοκληρωνόμαστε. Λοιπόν, το άλλο μεγάλο σημείο είναι ότι η Αφροδίτη στο ζώδιο της Παρθένου στη μηδενική μοίρα έχει σταματήσει, έτσι, για να γυρίσει ανάδρομη. Λοιπόν, φανταστείτε δηλαδή έτσι σαν ένα διάδρομο τα δωμάτια πως είναι τα ζώδια. Έχει σταματήσει λοιπόν στο κατόφλι πια της Παρθένου και σιγά σιγά γυρνάει. Είναι μια θέση έτσι λίγο επικριτική, μας κάνει λίγο να σκεφτούμε τις σχέσεις μας, τις συνεργασίες μας. Βασικότερα η Αφροδίτη έχει να κάνει πάρα πολύ με τα πράγματα τα οποία μας δίνουν ικανοποίηση, δηλαδή από εκεί τα οποία παίρνουμε χαρά. Και δεν είναι μόνο, ας πούμε, σε γήινο επίπεδο, δηλαδή, ας πούμε, σε παίρνω απλά μια αγκαλιά ή με βολεύει κάτι το οποίο είναι πρακτικό. Τώρα θα μας δείξει τα σημεία στα οποία εμείς, σαν άνθρωποι, θα κοιτάξουμε μέσα μας και έτσι δεν θα καθρεφτιστούμε δηλαδή στους άλλους, θα δούμε εμείς ακριβώς τι θέλουμε. Από τις 31 περνάει στο ζώδιο του Λέοντα πάλι, επιστρέφει, κάτι ξέχασε. Λοιπόν, και στις 25 έχουμε ένα τετράγωνο του Άρη με τον ουρανό, που δίνει κάποια συναισθηματικά ξεσπάσματα, κάποιες απρόβλεπτες εξελίξεις, ένας τύπου δόγμα του σοκ. Είναι αυτό το οποίο θα μας κάνει να ξεκουνηθούμε και να αλλάξουμε γενικότερα πράγματα στη ζωή μας. Μιλάει η Ναόμι Κλάιν μέσα της τώρα. Ναι, καλά, κάτι ξέρει. Λοιπόν, αυτό έτσι. Τι κάνουμε τώρα? Κοιτάζουμε την καρδιά μας, το ηλιακό μας πλέγμα, για να είμαστε ευτυχισμένοι. Να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα ζώδια. Βεβαίως, Άντελα. Ωραία, για τους κρυούς, όλη αυτή η πολυαστρία στο Λέοντα γίνεται στο 5ο ηλιακό σας σπίτι, το οποίο, αν μη τι άλλο, είναι η επιτομή του έρωτα και της χαράς. Σε αυτή τη φάση ψάχνετε να βρείτε τι πραγματικά σας ικανοποιεί και όχι επιφανειακά. Λοιπόν, η αυτοέκφραση, η δημιουργικότητα, τα παιδιά μας, ίσως αυτή την περίοδο που θα γυρίσει η ανάδρομη να νιώσετε λίγο στήρι επί του θέματος. Λοιπόν, να ψάχνετε να βρείτε την ταυτότητά σας, να επανεξετάσετε πράγματα. Να μην βιαστείτε όμως να διακόψετε σχέσεις οι οποίες αυτή τη στιγμή μπορεί να σας κάνουν να μην νιώθετε και πολύ καλά. Δηλαδή, αρχίζετε και βλέπετε κάποια έτσι στραβά, αλλά δεν είναι στιγμή για να τα διακόψετε. Θα ήταν καλύτερα να τα δείτε και όταν θα ορθοδρομήσει από Σεπτέμβριο, τότε προχωράτε. Σίγουρα χρειάζεστε χώρο, αλλά το θέμα μας είναι να μην μετανιώσετε σε αυτές τις επιλογές που θα κάνετε. Πολύ πιθανόν έρωτες του παρελθόντος να επιστρέψουν, αλλά να σας δημιουργήσουν και πρόβλημα. Για τους Σταύρους, στο 4ο ηλιακό σας λοιπόν σπίτι είναι σπίτι, οικογένεια και ψυχικός μας κόσμος. Οι σχέσεις σας λοιπόν και τα συναισθήματά σας είναι πώς ακριβώς νιώθετε για τους ανθρώπους σας, τους δικούς σας δηλαδή γονείς, το σύντροφό σας και γενικά τα μέλη της οικογένειας. Από εκεί περνάνε όλα αυτά μία διεργασία, είναι τι δίνετε και τι παίρνετε. Θα ήταν καλό να μην γίνεστε έτσι αμυντικοί, γιατί δημιουργείται μία παγωμάρα. Νιώθετε ότι χρειάζεστε μία υποστήριξη, έτσι, την έχετε ανάγκη, αλλά το παρελθόν ξυπνά μέσα σας και έτσι μάλλον πρέπει να κλείσετε κάποιους λογαριασμούς. Λοιπόν, κάποια έξοδα σας κάνουν να νιώθετε μεγάλη ανασφάλεια. Για τους διδύμους, το 3ο ηλιακό σας σπίτι, που είναι ο δικός σας ο οίκος που κυβερνάτε, τι πρέπει να κάνετε? Να βάλετε τη σκέψη σας σε τάξη. Το επικοινωνιακό κομμάτι λοιπόν είναι αυτό το οποίο ιντριγκάρετε. Έχετε διάθεση να πείτε πάρα πολλά, από παράπονα, να εκφράσετε αυτά που τρελαίνουν το μυαλό σας. Θέλετε να βρείτε ικανοποίηση στο περιβάλλον σας, να είστε με ανθρώπους γενικά που σας κάνουν να νιώθετε καλά. Τα μηνύματα όμως που στέλνετε ή λαμβάνετε μπορεί να είναι έτσι λανθασμένα. Ταξίδια και μετακινήσεις μπορεί να καθυστερούν, να αναβάλλονται ή να είναι δαπανηρά.
Για τον καρκίνο, τώρα στο δεύτερο οίκο το δικό σας, αυτό που περνάει έτσι σε μεγάλη επεξεργασία είναι οι αξίες σας, η αυτοεκτίμησή σας, η αυτοπεποίθησή σας και η ανάγκη σας για σταθερότητα, αλλά κιόλας αυτό με τη σταθερότητα έχει να κάνει με τα εισοδήματα, έτσι, πώς το νιώθετε ασφαλείς. Καλό θα ήταν λοιπόν να προσέχετε τα έξοδά σας, έτσι να κάνετε λίγο έτσι ένα λογαριασμό, και με τον Άρη που συνεχίζει να είναι στο ζώδιό σας, γίνεστε λίγο επιθετικοί, δημιουργώντας έτσι κάποιους τριγμούς στη σχέση σας. Κρατήστε λιγάκι την υπομονή σας και μην είσαστε παρορμητικοί στον τρόπο που αντιδράτε. Για τους λέοντες, όλα αυτά συμβαίνουν στο δικό σας το σπίτι, στον οίκο δηλαδή, στο ζώδιο. Νιώθετε λοιπόν την ανάγκη να βγείτε πλέον από το παρασκήνιο, να κάνετε σχέδια, συζητήσεις, επαφές, γνωριμίες, αλλά το ουσιαστικό θέμα είναι να κάνετε μία καινούργια αρχή, ξαναφτιάχνοντας λοιπόν την εικόνα σας. Αισθάνεστε λοιπόν αρκετά παρεξηγημένοι, ότι δεν είσαστε ικανοποιημένοι από το έργο σας. Το ίδιο ισχύει και για τις σχέσεις σας και για την επαγγελματική σας πορεία. Μην βιαστείτε πάλι και εσείς να πέσετε σε σχέσεις οι οποίες δεν είσαστε σίγουροι για το τι μέλη γενέστε. Η Παρθένη, το κομμάτι το οποίο όλα αυτά συμβαίνουν είναι κάτω από το χαλάκι, είναι λίγο κρυμμένα. Δηλαδή, σε αυτή τη φάση φαντάζεστε λιγάκι την ζωή σας σαν μία ταινία, κάθεστε απ' έξω, παρακολουθείτε γενικά τι έχει συμβεί, τι πρέπει να διορθωθούν, τι λάθη έχουν γίνει. Μην το βλέπετε σαν ένα κομμάτι το οποίο δεν θα σας βοηθήσει, ίσα-ίσα που είναι πολύ καρμικό. Καθώς προετοιμάζεστε για να δεχτείτε τον Δία στο ζώδιό σας, θα πρέπει λοιπόν το νέο σας ξεκίνημα που θα κάνετε να είναι χωρίς βάρη, χωρίς καταστάσεις που σας κρατάνε πίσω, και γενικότερα το παρελθόν σας διαδραματίζει, και οι άνθρωποι του παρελθόντος αυτόν τον καιρό διαδραματίζουν έτσι έναν ιδιαίτερο ρόλο. Ίσως να νιώθετε αρκετά αποπροσανατολισμένοι, αγχωμένοι και αυτά. Απλά ξεκουραστείτε και προετοιμαστείτε. Λοιπόν, να θυμηθείτε ότι ο Δίας στο ζώδιό σας είχε ξαναμπεί το 2003 το Σεπτέμβριο. Άρα μπορείτε να θυμηθείτε λιγάκι πώς είχε λειτουργήσει τότε. Για τους ζυγούς, είχατε θέσει κάποιους στόχους, τους οποίους πιθανότητα βλέπετε έτσι να ανατρέπονται και να μην εκπληρώνονται. Ίσως να είχατε βασιστεί πάνω σε άτομα και φίλους τα οποία πιστεύατε ότι θα σας βοηθήσουν, αλλά δεν. Αυτό τώρα σας κάνει λιγάκι ανασφαλείς, μπορεί να διακοπούν κάποιες σχέσεις, αλλά ουσιαστικά στη ζωή μας πρέπει να μένουν τα άτομα τα οποία ναι μπορούν να κινηθούν μαζί μας. Επειδή λοιπόν η Αφροδίτη είναι δικό σας κυβερνήτης, το να είσαστε με ανθρώπους απλά οι οποίοι δεν σας προφέρουν κάτι δεν είναι και προς όφελός σας. Μην εγκαταλείπετε λοιπόν, απλά διορθώστε τις μεθόδους τις οποίες ακολουθείτε. Για τους Σκορπιούς, το όλο θέμα έχει να κάνει με την επαγγελματική σας και κοινωνική ζωή, τα επαγγελματικά σας, τα κοινωνικά σας, την εικόνα γενικότερα που προβάλλετε στους άλλους. Αισθάνεστε ότι υπάρχουν κάποια μπλοκαρίσματα, ότι συμβιβάζεστε ή φοβάστε πως δεν σας εκτιμάνε τόσο πολύ με τα πράγματα τα οποία εσείς έχετε ήδη δώσει. Μπορεί επίσης το κομμάτι της ανησυχίας σας να αφορά το σύντροφό σας, τα επαγγελματικά του συντρόφου σας, κατά πόσο ας πούμε τα οικονομικά του αυτή τη στιγμή μπορούν να συμβαδίσουν με τα δικά σας ή κατά πόσο εσείς μπορείτε να βοηθήσετε σε αυτό το κομμάτι. Λοιπόν, σε ποιον δηλαδή πέφτει το μεγαλύτερο βάρος. Γενικά να μην είσαστε σκληροί και να αφήσετε έτσι ένα περιθώριο να δώσετε μια δεύτερη ευκαιρία και στον εαυτό σας αλλά και στους άλλους. Για τους τοξότες, η πολυαστρία στο Λέοντα είναι στο δικό σας φυσικό οίκο του ενάτου, έτσι. Εκεί λοιπόν έχει να κάνει πάρα πολύ με θέματα πίστης, πόσο προσιλωμένοι δηλαδή είσαστε σε ένα στόχο, σε μια ιδέα, ή πόσο στενοκέφαλοι ή πόσο ανοιχτόμυαλοι είστε. Ίσως θα έπρεπε να επαναπροσδιορίσετε έτσι το όραμά σας, να δείτε τη γενικότερη εικόνα, ό,τι δεν σας ικανοποιεί το ξαναμελετάτε. Προσοχή στη σχέση με μέλη της οικογένειας του συντρόφου σας, τα κουνάδια που λένε, δηλαδή ας πούμε ξέρω εγώ πεθερούς και όλα αυτά. Επίσης, να μην υπάρχει υπεροσιοδοξία για λανθασμένα πράγματα, γιατί δεν θα σας βγει αυτή τη στιγμή καθόλου σε καλό. Οι εγώκεροι, το σημείο τριβής ή του άγχους ή των αντιπαραθέσεων είναι τα χρήματα που μοιράζεστε με τον σύντροφό σας, είτε από συνεργασίες. Έτσι, νιώθετε κι εσείς ένα βάρος να σας φορτώνετε, κάτι που μπορεί να σας αποστασιοποιήσει και να σας απομακρύνει συναισθηματικά. Φτιάξτε λοιπόν έναν καλό προϋπολογισμό, διευθετήστε γενικότερα τα οικονομικά σας και όποιες εκκρεμότητες υπάρχουν, και στην παρούσα φάση χρειάζεστε καλές συνεργασίες και διπλωματία στις επαφές σας με τον κόσμο, έτσι για να μην βρεθείτε ξαφνικά ξεκρέμαστοι.
Υδροχόοι, όλο το βάρος και το ενδιαφέρον σας πέφτει στις σχέσεις. Είτε πρόκειται για ερωτικές, είτε για φιλικές, είτε για επαγγελματικές. Απλά νομίζω ότι το μυρμυρίζετε πολύ, δηλαδή μπορεί να υπάρξουν πάρα πολλές παρεξηγήσεις, γιατί κολλάτε σε πολλά θέματα τα οποία βρίσκετε λάθη πολλά στους άλλους. Νιώθετε ότι οι άλλοι είναι απόμακροι, ίσως ότι δεν σας καταλαβαίνουν, τη στιγμή που ούτε εσείς όμως δεν δίνετε το μέγιστο του εαυτού σας. Συζητήστε, απλά μην κλείσετε αυτό τον καιρό, καμία συμφωνία, αφήστε το για πολύ αργότερα. Και τέλος για τους εχθείες, εν αναμονή του Δία και εσάς λοιπόν, την Παρθένο που είναι απέναντι από το ζώδιό σας στον τομέα των σχέσεων, έτσι κι αλλιώς για σχέσεις μιλάμε αυτόν τον καιρό, πρέπει να διατηρήσετε τα ουσιώδη και να τα διαχωρίσετε από τα άχρηστα. Χρησιμοποιήστε την κοινή λογική, έτσι. Όσο και αν αισθάνεστε ότι είσαστε συναισθηματικά έτσι, και οικονομικά επί ξύλου κρεμάμενοι. Υπάρχει μια έντονη δραστηριότητα και αναμπομπούλα έτσι, στην καθημερινότητά σας, ένα άγχος στο πρόγραμμά σας όλο. Φροντίστε την υγεία σας και μην φτάνετε στα άκρα της σχέσης σας, οι οποίες έχουν να κάνουν πιο πολύ με το εργασιακό σας χώρο. Αυτά λοιπόν. Τέλειωσες? Ναι. Πόσο χυμαρόδης σήμερα, ρε Τίκη, τι γίνεται με σένα δηλαδή? Να ξέρεις, διαβάζω όλα αυτά για την Αφροδίτη εδώ πέρα που έχεις γράψει, ας πούμε, και τα λοιπά. Και έχω απορροφηθεί πάρα πολύ, πραγματικά. Ναι, έχω κάνει ανάρτηση στο blog, είναι με έτσι, εκτενή αναφορά στην Αφροδίτη και το τι χρειάζεται αυτό τον καιρό. Κοίτα να δεις η Αφροδίτη να πούμε. Η θεά του έρωτα. Ναι, είναι πολλά περισσότερα, έτσι. Επηρεάζει και πάρα πολύ τις γυναίκες, βλέπω εδώ πέρα. Ναι. Πρόσεξε με. Καθώς σχετίζεται και κοινωνικά με αυτές. Βεβαίως. Επομένως, η περίοδος έχει αντίκτυπο στο γάμο και την ομορφιά. Στα δεύτερα μισά του χρόνου, λέει ο Σκουλής, ποιος δεν είναι πιο τυχερό επαγγελματικά? Δεν τον εγώ και ο θέλει. Λοιπόν, στο δεύτερο μισό, μπαίνοντας ο Δίας στην Παρθένο πλέον, που είναι και πιο προσγειωμένη, θα βοηθήσει σίγουρα τα ζώδια της γης και τα ζώδια του νερού. Okay. Σκουλή, δεν είσαι ευνοημένος, είμαστε ευνοημένοι. Εγώ και τα φίλοι, οπότε ό,τι και να πεις, ό,τι και να κάνεις, καταλαβαίνεις ότι έπεσε. Λοιπόν, με αλφαγιώτα. Φιλενάδα, θα τα πούμε την άλλη Δευτέρα, τελευταία εβδομάδα. Okay. Θα κάνουμε άλλη τράμπα, κατάλαβες? Θα κάνουμε ξεκίνημα μαζί σου για να μας πεις δηλαδή πώς θα πάει η εβδομάδα και πώς θα πάει γενικά ο Αύγουστος. Θα έχεις άπλετο χρόνο, άφθονο χρόνο, ατελείωτο χρόνο. Δεν θα τα πούμε Τετάρτη, θα πούμε Δευτέρα. Θα κάνουμε αλλαγή, τελευταία εβδομάδα θα κάνουμε αλλαγή προγράμματος. Εντάξει, Ανζέλ.